Γεια σας φίλοι μου! Σήμερα θα κάνουμε αυτό το πολύ εντυπωσιακό και λαμπερό σχεδιάκι με σπασμένο καθρέφτη και ένα εφέ παζλ. Γεια σας φίλοι μου! Καλώς ήρθατε στο Nailipration. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς γίνεται το σημερινό μας σχεδιάκι. Διάλεξα σήμερα να βάψω τα νύχια μου με αυτό το απαλό σωμόν χρώμα της Blue Sky. Πριν όμως την εφαρμογή του χρώματος, θα περάσω τα νύχια μου που είναι χτισμένα με το Ultra Bond της S&B. Θα αφήσω κενό τον παράμεσο γιατί θα τον βάψω με άλλο χρώμα και εκεί θα γίνει το σχεδιάκι μας. Έπειτα με το Mr. White της Indigo θα βάψω τον παράμεσο και πολυμερίζουμε. Έχω λοιπόν πολυμερίσει δύο χέρια από το μανό μου. Είμαι έτοιμη να ξεκινήσω το σχέδιο. Θα πάρω το μαύρο Paint Gel της Indigo. Θα χρειαστώ επίσης ένα Detail Brush. Παίρνουμε λοιπόν το πινελάκι μας στο λεπτό. Θα χρειαστούμε επίσης ασετόν, χαρτάκι και το μαύρο Paint Gel μας. Ξεκινάμε λοιπόν. Θα κάνουμε μικρά ακανόνιστα κυκλάκια για να δημιουργήσουμε κάτι σαν puzzle. Δεν θέλουμε να είναι τέλεια τα κυκλάκια μας. Πραγματικά βάλτε τη φαντασία σας να δημιουργήσει ό,τι σχήμα θέλετε. Θέλετε να είναι ρόμβι, θέλετε να είναι τετραγωνισμένα. Θέλω απλά το ένα να ακολουθεί το άλλο. Τέλεια, τώρα είμαι ικανοποιημένη με το πάχος που έχουν τα κυκλάκια μου. Θα πολυμερίσω. Αφού λοιπόν έχουμε πολυμερίσει για 30 δευτερόλεπτα το paint gel μας, θα πάρουμε το επόμενο χρώμα μας. Είναι αυτό εδώ το κοραλί της Blue Sky. Επίσης είναι το νούμερο 110 αυτό το ροζάκι και το C019 το φούξια. Θα τοποθετήσω μία σταγόνα από κάθε μου χρώμα στο χαρτονάκι μου. Έπειτα θα πάρω ξανά το detail pen μου και θα γεμίσω με τα χρώματα τα κενά μέσα στα κυκλάκια. Έπειτα παίρνουμε το Rose Mermaid της Indigo και έπειτα με το pusher μας παίρνουμε τη γοργονόσκονη και τη ρίχνουμε πάνω στο σχέδιο. Τεινάζουμε καλά. Αν δούμε ότι σε κάποιο σημείο δεν έχουμε τοποθετήσει, ξαναρίχνουμε. Και πολυμερίζουμε. Αφού λοιπόν το σχεδιάκι μας έχει πολυμεριστεί, παίρνουμε το βουτσάκι μας, τεινάζουμε καλά τη σκόνη. Αφού λοιπόν έχουμε πάρει την παραπανίσια σκόνη από το σχέδιό μας, έπειτα θα πάρω το foil της Indigo, είναι το Hollow Tiffany. Παίρνουμε λοιπόν το foil μας, θα κόψουμε μία λωρίδα και έπειτα αυτή τη λωρίδα θα την κόψουμε σε μικρά ακανόνιστα σχήματα για να δημιουργήσουμε σπασμένα καθρεφτάκια. Αφού λοιπόν έχω κόψει αρκετά ακανόνιστα σχηματάκια από το foil μου, θα περάσω το top μου
στα νύχια που θέλω να το τοποθετήσω. Μια λεπτή στρώση είναι αρκετή, ίσα ίσα για να κολλήσουν. Έπειτα θα πάρω το dotting tool μου, θα πιάσω λίγο από το gel για να μπορέσω να τα σηκώσω και θα τα τοποθετήσω όπως μου αρέσει. Και αφού λοιπόν κάναμε τα νύχια μας αρκετά λαμπερά και εντυπωσιακά, είμαστε έτοιμοι να πολυμερίσουμε. Αφού λοιπόν τελειώσαμε με τα σχεδιάκια μας, είμαστε έτοιμοι να περάσουμε top coat και να πολυμερίσουμε. Έχουμε λοιπόν πολυμερίσει τα νυχάκια μας αφού περάσαμε το top. Είναι έτοιμα. Θα κάνω λοιπόν το ίδιο σχέδιο και στο άλλο μου χέρι και θα σας δείξω το αποτέλεσμα στο τέλος. Έχω λοιπόν ολοκληρώσει την εφαρμογή του σχεδίου και στο άλλο μου χέρι. Αυτό λοιπόν ήταν το σχεδιάκι που θα κάναμε σήμερα. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης μπορείτε να με ακολουθήσετε και στα social media Facebook, Instagram και Twitter. Μέχρι το επόμενο βίντεο, φιλιά πολλά!